είναι πολύ νόστιμο. Και ωραίο ταβάνι. Δεν έχουμε δει. Την επομένη το πρωί φώτισε και η Αμάσια δικαίωσε τη φήμη της. Τον Στράβωνα, τον μεγάλο Έλληνα γεωγράφο, τον θυμόσαστε φαντάζομαι. Λοιπόν, ο Στράβωνας ήταν από εδώ, από την Αμάσια και ειδού πως περιγράφει τον πρώτο μετά Χριστόν αιώνα την πόλη του. Η πόλη μου βρίσκεται σε μεγάλο και βαθύ φαράγγι. Είναι πρικισμένη θαυμαστά από τη φύση και τον άνθρωπο. Μπορεί να εξυπηρετήσει και ως πόλη και ως φρούριο. Είναι εδώ ένας υψηλός και απόκρημνος βράχος που πέφτει απότομα στο ποτάμι. Το τείχος κατεβαίνει έως την όχθη του ποταμού και εκεί είναι χτισμένη η πόλη. Υπάρχει μια κοιλάδα που έρχεται από το ποτάμι, στην αρχή αρκετά στενή και έπειτα πλαταίνει και διαμορφώνει τη λεγόμενη πεδιάδα με τα 1000 χωριά. Υπάρχουν πολλά οχυρά γκρεμισμένα γύρω και πολύ έρημη χώρα εξαιτίας του Μηθριδατικού πολέμου. Έχουμε καρποφόρα δέντρα, πολλά και τρέφουμε άλογα. Είναι τρομακτικό το ύψος. Μπορεί η Αμάσια να μοιάζει σήμερα ήρεμη και γαλήνια, όμως μην μπερδεύεστε, κάποτε υπήρξε χώρος μαχών και κατακτήσεων. Κατά μία εκδοχή ιδρύθηκε από την Αμαζόνα βασίλισσα Άμασης, κατά μία άλλη την οργάνωσαν οι Χεταίοι και έπειτα κατακτήθηκε από τον Μεγαλέξανδρο. Υπήρξε η πρώτη πρωτεύουσα του βασιλείου του Πόντου που δημιούργησε ο Πέρσης Μηθριδάτης. Ο Μηθριδάτης θα έρθει εδώ το 302 π.Χ. Θα βρει τη θέση οχυρή, φυσικά οχυρή, και θα εγκαταστήσει εδώ την πρωτεύουσα του βασιλείου του. Το βασίλειο του Πόντου, που θα διαρκέσει περίπου 2 αιώνες μέχρι να υποκύψει στη μεγάλη δύναμη της εποχής, τη Ρώμη. Στα βυζαντινά χρόνια η πόλη θα πέσει στα χέρια Αράβων εισβολέων και τελικά θα αποτελέσει μέρος της αυτοκρατορίας των Σελτσούκων το 1071. Θα γνωρίσει πολλούς αφέντες, τους Δασημενίδες, τους Σελτσούκους, τους Μογγόλους, πριν την καταλάβει το 1391 ο Οθωμανός Σουλτάνος Μπεγιαζίτ. Η μεσαιωνική Αμάσια θα ακμάσει πραγματικά και όλοι οι νεαροί Σουλτάνοι θα έρθουν εδώ ως διοικητές για να πάρουν μαθήματα. Η πόλη γίνεται μάλιστα κέντρο θρησκευτικό με 18 μεντρεσέδες παρακαλώ και πάνω από 2.500 μαθητές. Η ελληνική Μητρόπολη της Αμάσιας υπήρξε, λέει, μία εκ των αρχαιοτέρων του Πόντου και διατηρήθηκε ως και το 22. Η εκκλησιαστική της επαρχία είχε ως το 1913 περισσότερους από 220.000 Έλληνες. Κατοικούσαν σε 3 πόλεις, 8 κομμοπόλεις, 360 χωριά. Είχαν 390 ναούς, 500 παρεκκλήσια, έναν Μητροπολίτη, 2 επισκόπους, 485 κληρικούς, 376 σχολεία, όπου δίδασκαν 386 δάσκαλοι και φοιτούσαν 23.600 μαθητές και μαθήτριες. Στην περίοδο του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, οι διώξεις κατά του ελληνικού λαού θα οξυνθούν και το 1915 θα απελαθούν από όλη την επαρχία της Αμάσιας 90.000 Έλληνες. Αργότερα, οι διωγμοί θα πάρουν εξοντωτικό χαρακτήρα. Στις 21 Ιουνίου του 1919, ο Ατατούρκ βγάζει στην Αμάσια έναν πύρινο λόγο. Μια πρόσκληση στα όπλα για την τουρκοποίηση της Νέας Τουρκίας και τον πόλεμο της Ανεξαρτησίας. Η πόλη θα μείνει γνωστή για τα διαβόητα δικαστήρια της Ανεξαρτησίας, για τις καταδίκες και τους απαγχωνισμούς του ελληνικού ποντιακού στοιχείου. Αυτό είναι ένα κομμάτι ιστορίας. Δεν το ξεχνάμε, προσπαθούμε να προχωρήσουμε μπροστά και να αποφύγουμε τους συναισθηματισμούς. Από την ωραία Αμάσια και τα βατραχάκια της, μετά από πάμπολα χιλιόμετρα στη γη της Μαύρης Θάλασσας, σας αποχαιρετώ. Σας ευχαριστώ για την παρέα σας. Γεια χαρά.